αναμφισβήτητα επηρεάστηκε από το διαδίκτυο και ο τομέας της επικοινωνίας και των ανθρώπινων σχέσεων. Η επικοινωνία γίνεται άμεση και αμφίδρομη, ενώ οι εικονικοί χώροι και οι εικονικές κοινότητες προσπερνούν τα κοινωνικά, πολιτιστικά και γεωγραφικά όρια που υπάρχουν στον πραγματικό κόσμο. Δίνεται η δυνατότητα σε κάθε χρήστη ηλεκτρονικού υπολογιστή συνδεδεμένου στο διαδίκτυο να πληροφορηθεί αλλά και να πληροφορήσει, ανταλλάσσοντας απόψεις μέσω ενός λιγότερου ελεγχόμενου διάβουλου επικοινωνίας. Οι χρήστες αποκτούν ολοένα και περισσότερο την ιδιότητα του παγκόσμιου πολίτη. Socialization is definitely a benefit for the kids, especially the ones who are growing up who it may not be easy for them to socialize and to meet new people. And through internet, it's an advantage of internet to meet new people and from different backgrounds and to learn from them. Η πρόσβαση είναι πολύ πιο εύκολη πλέον. Δηλαδή τα παιδιά βομβαρδίζονται με τόσες δραστηριότητες που έχουν να κάνουν κάθε μέρα, που είναι πολύ πιο εύκολο να μιλήσουν με τους φίλους τους ή να βρουν φίλους διαδικτυακά παρά να βγουν να πάει για καφέ, να πάνε να παίξουν, να κάνουν όπως γινόταν παλιά. Οι νέοι τον τελευταίο καιρό στρέφονται περισσότερο στο διαδίκτυο για ψυχαγωγία, για ενημέρωση, είναι ένας τρόπος να βρίσκουν πιο γρήγορα πληροφορίες και για κοινωνικοποίηση. Η συμμετοχή σε διαδικτυακές κοινότητες μπορεί να αποτελέσει και μια ρομαντική ιστορία που θα οδηγήσει σε σχέσεις ζωής. Παράδειγμα αποτελούν η Μαρία και ο Χρήστος, που ερωτεύτηκαν με τη βοήθεια των νέων οπτικοακουστικών μέσων, τα οποία γεφύρωσαν τις γεωγραφικές αποστάσεις. Ουσιαστικά μετά από πάρα πολλές ώρες συνομιλίας, ανακαλύπταμε σιγά σιγά ότι έχουμε πάρα πολλά κοινά ενδιαφέροντα και κυρίως ότι το ένα άτομο, η κάθε προσωπικότητα ενδιαφέρει την άλλη. Αρχικά ξεκινήσαμε απλά να σχολιάζουμε κάποιες φωτογραφίες ή κάποια στάτους και στη συνέχεια περάσαμε στο να συνομιλούμε στο chat του Facebook. Δεν αποκλείεται καθόλου οι άνθρωποι να κάνουν και μια ποιοτική σχέση που να καταλήξει και σε ένα επιτυχή γάμο ή σε μια επιτυχή συμβίωση. Παρότι εγώ είμαι από Κύπρο και ο Χρήστος από Ελλάδα, το Facebook μας έφερε κοντά. Μετά από ένα μεγάλο χρονικό διάστημα και αφού αντιληφθήκαμε ότι τα προφίλ μας ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα, αποφασίσαμε επιτέλους να γνωριστούμε και από κοντά. Την πρώτη στιγμή της γνωριμίας είχαμε ξεκαθαρίσει από πριν ότι δεν θέλουμε χάρηκα για την γνωριμία και όλα αυτά, τα είχαμε ήδη πει με τις ώρες, οπότε περάσαμε κατευθείαν αγκαλιές, φιλιά κτλ. Στο διαδίκτυο υπάρχει μια απεραντοσύνη επιλογών. Παλαιότερα υπήρχαν τα περιοδικά με τις στήλες των αγγελιών, ζητείται άνθρωπος, άνδρας ή γυναίκα για να αναπτυχθεί μια σχέση με σκοπό το γάμο, με σκοπό τη φιλία κλπ. Και πριν 30-40 χρόνια αναπτύχθηκαν πάρα πολλές σχέσεις, φιλικές ή και ερωτικές που κατέληξαν πολλές και σε γάμο, με την αλληλογραφία και την ανταλλαγή φωτογραφιών. Σήμερα τα πράγματα είναι πολύ πιο σύγχρονα, πολύ πιο γρήγορα. Σίγουρα ήταν πιο ασφαλές να γνωριστούμε στην πραγματικότητα πρώτα μέσω ίντερνετ, γιατί έτσι καταλάβαμε ότι οι χαρακτήρες μας ταιριάζουν και στη συνέχεια καταλάβαμε ότι και σαν άνθρωποι εξωτερικά αρέσει ο ένας τον άλλον και αποφασίσαμε ότι τελικά ταιριάζουμε. Ναι, τελικά το ίντερνετ μας έφερε κοντά.